Ελληνίδες, Έλληνες, αισθάνομαι την ανάγκη στα σκησίμους αυτά στιγμάς που διέρχεται η ελληνική και η παγκόσμια οικονομία να απευθύνω μήνυμα σε κάθε πολίτη αυτής της χώρας. Όπως γνωρίζετε, τα χρηματιστήρια καταραίουν το ένα μετά το άλλο. Γίνονται κουρνιαχτός. Η νομισματική κρίση έχει εξαπλωθεί με ταχύτητα επιδημίας. Οι τράπεζες κατακριμνίζονται και κρίνουν μία μετά την άλλη. Οι καταθέσεις κινδυνεύουν να δεν έχουν εξαιλωθεί ήδη. Δεν έχει μείνει κολυμπηθρόξινο. Ήδη στο εξωτερικό οι άνθρωποι δεν αντέχουν την οικονομική καταστροφή και πηδάνε από τα παράθυρα. Καλύτερα να ρεώνομαι και λίγο, γιατί ο πληθυσμός της γης είχε αυξηθεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, με αποτέλεσμα να παρατηρείται το φαινόμενο του θερμοκηπίου και το φαινόμενο του χρηματιστηρίου. Ιδιαιτέρως στην Ελλάδα η οικονομική ευμάρεια είχε φτάσει στο απροχώρητο. Οι συνταξιούχοι υπερέβαιναν κατά πολύ τους εργαζόμενους, όπως έχω τονίσει επανειλημμένως. Ο δε μέσος όρος ηλικίας τους είχε αυξηθεί λόγω της καλοπέρασής τους άνω των 85 ετών. Οι δε γενναιόδωρες αυξήσεις που παρέχονται από την εκάστοτε κυβέρνηση είχαν δημιουργήσει το παράδοξο και νοσερό φαινόμενο οι πολίτες αυτής της χώρας να αποταμιεύουν ακόμη και στις τράπεζες. Λυπούμε που το αναφέρω, αλλά αν δεν υπήρχαν καταθέσεις δεν θα ζούσαμε αυτά στα τραγικά στιγμάς. Για μία ακόμη φορά θα είμαι σκληρός και δεν θα χαϊδέψω τα αυτιά των Ελλήνων. Την επουλήσατε! Λύσεις όπως το να βάλετε τα χρήματα κάτω από το μαξιλάρι και το στρώμα αποτελούν ημίμετρα. Η κυβέρνηση βέβαια έχει εγγυηθεί τις καταθέσεις και θα τηρήσει την υπόσχεσή της, όπως έκαμε άλλωστε και με όλες τις προηγούμενες. Ποια είναι όμως οι λύσεις που προτείνεται από μένα? Θα την πω με απλά και κατανοητά λόγια. Οι χρυσές λίρες, κυρίες και κύριοι, είναι το μόνο ασφαλές καταφύγιο σε αυτό το στρόβιλο που έχει πάρει την Ιφίλιο και την έχει σηκώσει. Είναι λύση που εγώ είχα διαβλέψει. Η δεύτερη μετά από αυτό ενέργεια είναι ότι σκάβομαι με αυτό εδώ το φτιάρι για να χώσω με τις λίρες όσο πιο βαθιά γίνεται. Αλλά μια που την πατήσατε, την επουσατε, η πολιτικώς ορθή λύση είναι να προβείτε στην αγορά 10 χρηματοκιβωτίων, ώστε οι επίδοξοι διαρρήκτες να μην γνωρίζουν σε ποιο έχετε τοποθετήσει τα χρήματα. Η άλλη επίσης λύση είναι επιτέλους κάτι να αλλάξει στην κεντρική πολιτική σκηνή και στην πολιτική κονίστρα. Πρέπει επιτέλους η Ντόρα να πάρει τη θέση αυτού του συγγνώμη του Πρωθυπουργάκου. Ελληνικέ λαέ, ελπίζω πως της έκτακτος αυτή η εμφάνισή μου ετώνωσε το ηθικό σας και το φώνημά σας. Τώρα γνωρίζετε την αλήθεια. Συνιστώ ψυχραιμία. Η ψυχραιμία είναι ο καλύτερος σύμβουλος, αλλά η πείρα μου με έχει διδάξει πως σε μερικές περιπτώσεις δεν είναι κακός και ο πανικός.